Βλέπετε τι κάνετε. Σας παρακαλώ, κύριε πρώην Πρόεδρε του Ελληνικού Κοινοβουλίου, καλέστε τους βουλευτές σας για να μπορούμε να συνεχίσουμε ήρεμα, σωστά, δημοκρατικά, να αποδείξουμε στον ελληνικό λαό ότι ναι και όρημα μπορούμε να έχουμε διαφωνίες μας, αλλά μπορούμε επίσης και δημοκρατικά να λειτουργούμε σε αυτή τη χώρα. Έπεσε το προσωπείο της πολυδιαφημισμένης από το Πασόκ συνένεσης. Μας πήγε ο κύριος Πάγκαλος 30 χρόνια πίσω για να μας πει ότι η δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο γεννήθηκε όταν βγήκε το κόμμα του. Του λέμε λοιπόν και το απαντάμε ότι το 1974, και αυτό είναι δικό σας λάθος κύριε Παπανδρέου, δεν γεννήθηκε τότε μια δημοκρατία, γεννήθηκε η δημοκρατία του Κωνσταντίνου Καραμαλή που εδραίωσε σε αυτόν τον τόπο την πρόοδο και την ανάπτυξη. Εμείς σας ξέραμε και συνεχίζετε, σας μαθαίνει και ο ελληνικός λαός. Και αυτό είναι το δεύτερο μάθημα που αντιλαμβάνεται σήμερα ο ελληνικός λαός. Όταν αυτά τα απλά που λέω, που τα ασπάζονται οι πάντες, εσείς συνεχίζετε να τα κοροϊδεύετε. Είναι ντροπή σας. Και θέλω να πω κάτι. Πράγματι αναγνωρίζω και αναγνωρίζει και παραταξής μας ότι το 1974 εδραιώθηκε η δημοκρατία στη χώρα. Ναι, αλλά οι προηγούμενες όμως δεκαετίες, και αυτή είναι η σημασία του 81, οι προηγούμενες δεκαετίες της χώρας, κάθε φορά που μια παράταξη δημοκρατική, μια παράταξη που εκπροσωπούσε άλλα στρώματα και μεγαλύτερα πολλές φορές του ελληνικού λαού, κατάφερναν να φτάσουν στην εξουσία, τότε η χώρα έμπαινε σε περιπέτειες. Και άρα λοιπόν το 1981 ήταν η επιβεβαίωση μιας ομαλότητας των δημοκρατικών μας θεσμών που κατακτήθηκαν πραγματικά με αγώνα.